Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω πάπια. Καλές γιορτές και πάπια στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι αυτή τη φορά. Η πάπια μας έχει φαγωθεί σχεδόν όλη. Αυτή είναι ό,τι έμεινε μετά το μεσημεριανό μας. Την έχω προμηθευτεί από φίλη του καναλιού που ο άντρας της εκτρέφει πάπιες και είναι 2 χρόνια περίπου που μου λέει κάμε και την πάπια τα Χριστούγεννα να τη δούμε πως τη φτιάχνεις, διότι είχα πει ότι την κάνω πάρα πολλά ωραία και σήμερα θα τη φτιάξω να τη δείτε κι εσείς και να μου πείτε τα σχόλια σας. Πρώτη φορά, Μιχάλη, την πάπια την έκανα που είμαστε στη Γερμανία. Έφερε μας ο γιος μου μία πάπια και του λέω, μα δεν ξέρω να κάνω πάπια ρε Γιάννη, τι πώς θα την κάνω. Λέει μου, εδώ σε θέλω κάβουρα να περπατάς στα κάρβουνα. Αφού σου αρέσκουν οι προκλήσεις, κάμε την. Και ειλικρινά ήρθε πάρα πολλά ωραία και καθιέρωσα την. Κάθε χρόνο, αν μένε βροφρέσκα, θα πιο κατεψυγμένη. Πέρσι που έφερε στο χωριό πάλι ο Γιάννης. Ναι, πάλι πέρσι μου έφεραν στο χωριό. Λέει μου, τώρα ξέρεις να την κάμεις. Παρόλο που μου την έφεραν και κατεψυγμένη, την ξεπαγώσαμε και έγιναν εξαιρετική η πάπια. Φυσικά ήρθε νοπή. Ναι, φρέσκα νοπή. Και τη στραγγίζομαι από το αίμα. Από τα ψες την έβαλα σε σουρωτήρι να στεγνώσει καλά, να φύγει το αίμα της, για να μπορεί να απορροφήσει τα διάφορα υλικά. Πώς να τις βάλω. Τα υλικά μας είναι μια πάπια ξεπάγωτη, στραγγισμένη, όπως την βλέπετε εδώ. Αυτή είναι 200 περίπου γραμμάρια. Είναι 5-6 μηνών τινό. Έτσι μου είπε η κοπέλα. Θέλω 50 ml ελαιόλαδο, δηλαδή είναι 1/4 του ποτηριού. 5 κουταλιές. 5 κουταλιές. Επίσης, στο φυτικό μου το βούτυρο, 50 γραμμάρια. Είναι σπράι το βούτυρο, στην Κύπρο έχουμε το σπράι. Έχω εδώ μια κουταλιά μέλι, άνοιξε το μέλι μου φίλες μου, αλλά να το ρίξουμε όλο. Θα το κάνουμε ένα μείγμα, δεν έχει πρόβλημα. Είναι μια κουταλιά 20 γραμμάρια, 20 γραμμάρια μουστάρδα, μια κουταλιά, 20 γραμμάρια μαρμελάδα, εμπρές δικές μου μαρμελάδες, εσπεριδοειδό, πορτοκάλι, εσπεριδοειδή διάφορα, ό,τι έχουμε. Επίσης έχω έναν κύβο, ό,τι κύβο θέλουμε μπορούμε να βάλουμε. Είναι ένα κουταλάκι κάρι, λίγο πιπέρι, μια κουταλιά αλάτι, 15 γραμμάρια. Να τα δοκιμάσουμε και ό,τι χρειαστούμε θα το προσαρμόσουμε. Θα το προσθέσουμε. Επίσης, και ένα πορτοκάλι. Ένα πορτοκάλι και να το δείτε. Τι πορτοκάλι είναι αυτό. Μέρλιτο. Είναι ένα μεγάλο πορτοκάλι μέρλι γλυκό. Το φούρνο μου ήδη τον έχω αναμμένο. Στους 200 βαθμούς. Αρχίζουμε με τους 200 βαθμούς. Στον αέρα. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Εδώ στη λεκάνη μου έχω το κούτυρο. Ρίχνω και το λαδάκι μου. Το ελαιόλαδο. Εν τω μεταξύ, την αντικολλητική μου κόλλα την έβαλα βρεγμένη για να έχω υγρασία. Να μην μου στεχνώσει και να βάλω πάνω ήταν να πω γαλοπούλα, την πάπια μου. Θα μπουν τούτα εδώ να φύγουν. Εν το κάρι, έχω το αλατάκι, πάει, έχω το πιπεράκι, να βάλουμε και τον κύβο. Τώρα τούτα, να τα κανονίσουμε σιγά σιγά. Επειδή θέλω να τα δείξω βασικά φίλες μου, αν δεν τα δείχνα θα έβαλα τα κουτάλια κατευθείαν και τέλειωσε η ιστορία. Και θα το ανακατέψεις τώρα εδώ. Ναι, το μείγμα θα το ανακατέψω. Επειδή ήθελα να σας τα δείξω, έβαλα διάφορα κουτάλια για να ξεχωρίζουν. Το μείγμα θα το ανακατέψω. Τίποτο και θα σπίξω. Θα πάρεις το χυμό που το μισό το πορτοκάλι. Είναι ωραίο το φρέσκο το πορτοκάλι. Εντάξει. Και με τούτο το μείγμα θα λείψω την πάπια. Πίζει γιατί χειμώνας, αλλά θα λιώσει. Είναι βούτυρος, είναι λάδι, έγινε ένα μείγμα. Τώρα φίλες μου θα πάω και την πάπια μου και θα τις σφίξω και τούτης. Να το τρίψουμε και να το σφίξουμε. Βλέπεις ότι είναι γέμα μες στο ταψί μου. Ναι. Με ζέστουτο. Απαναγία μου. Χυμό μέσα στην πάπια. Ναι. Παντού. Κάνουμε της ένα μασάζ. Αν δεν έχετε πορτοκάλι μπορείτε μανταρίνι. Αν δεν έχετε μανταρίνι μπορείτε και τρόμιλο. Λεμόνι. Μπορεί να βάλει και λεμόνι, αλλά το πορτοκάλι και το μαντορίνι έχω πάει καλύτερα, έχει μια γλύκα τούτο. Δεν να τα βάλουμε όλα εξ αρχής, να τα έχουμε δαμέ. Και ό,τι χρειαστεί να βάλουμε. Να μυρίσει και μέσα. Βέβαια, να μπει και μέσα. Θέλει και μέσα, παντού. Να ψηθεί ωραία. Μέσα, λίφω την παντού. Και βάζεις και από μέσα. Βέβαια.
τις φτερούγες μας. Θέλει την υπομονή της, αλλά γίνεται πολλά ωραία. Δεν είναι καθημερινό φαγητό. Όχι, γιορτινό το φαγητό. Είναι μια φορά το χρόνο, μια φορά κάθε 2 χρόνια, όπως τύχει. Ή να λείψεις και λίγο. Ναι, να έχει και κάτω. Βρεγμένη αντιαλκοολητική σκόλα. Βρεγμένη, πάει. Θα πάει στο φούρνο. Τώρα 1 λεπτό ακόμα. Φίλες μου, την καλύπτω με βρεμένη κόλλα. Δεν και πατούμε την μπα, απλώς έτσι, για να μου μείνει ωραία ζουμερή. Και να δείτε τη συνέχεια. Βάλουμε το καπάκι. Κλείνει ωραία η γαστρά. Ναι. Και πάει στο φούρνο. Παίρνει τουλάχιστον 2 ώρες. Ώρες καλές. Στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Όσοι δεν έχουν αέρα, θα την υψίσουν στις αντιστάσεις. Ναι, συνέδωσε στις αντιστάσεις. Μετά από παραπάνω από μισή ώρα, έχει το λαδάκι της. Θέλεις κι άλλο? Ναι, τώρα που τραβά. Τώρα να είναι ωραία. Ακούς την που... Ναι. Να την γυρίσεις καθόλου. Όχι, θα τη γυρίσω καθόλου. Να την εξισκεπάσουμε στο τέλος. Θες να με τον λαιμό για να πάει μέσα. Βάλουμε. Θέλουμε να έχουμε για να μπορούμε να την αλήφουμε. Το πήξω σε το λίγο. Θα διατηρώ το προηγουμένο. Ναι, να μου μείνει έτσι ωραία ζουμερή. Εμπατέντες δικές μου φίλες μου. Λειτουργούν. Είναι θέμα λογικής. Θα πάει πίσω στο φούρνο λοιπόν να συνεχίσουμε. Συνεχίζομαι. Ωραία, όπως είπαμε θα το παρακολουθούμε. Έχουμε βράσει, καρότο, κουνουπίδι, πατατούλα. Για συνοδευτικά. Τις βάλεις ακόμα λίγη, στη μία ώρα ακριβώς. Μία ώρα. Έχει τα ζουμιά. Έχει υγρά, έχει. Έχει τα υγρά Η της. βρεγμένη κόλλα από πάνω και επειδή το σκεύος κλείνει καλά, δεν την αφήνει να στεχνώσει. Εμάς και θέλω να στεχνώσει, θέλω να μείνει ζουμερή και ωραία. Για το που κάναμε μπολικών, για να έχουμε. Για να την αλήφεις κάθε μισή ώρα περίπου. Ακόμα ζουμερή, βγάλει γέμο. Ναι. Πρέπει να την τρικλήσει και να μην βγάλει γέμο. Όσο βγάλει γέμο, ακόμα θέλει ψήμα. Στις 2 ώρες, τι λέει. Ψημένο. Ψήθηκε. Ψημένο. Οπότε τι θα κάνεις τώρα. Άτι. Στις 2 ώρες θα την βάλεις πίσω ακόμα λίγο. Ακόμα λίγο, άλλο κανένα δεκάλεπτο. Θα την ξεσκεπάσω. Άρα όσα κιλά, τόσες ώρες στο φούρνο. Θέλει περίπου, ναι. Είναι όπως τη γαλοπούλα. Θερμοκρασία σταθερή στους 200 και συνεχίζουμε. Μετά από 2 ώρες και 10 λεπτά σύνολο στο φούρνο, Την κόλλα πάντα λαβρεγμένη. πάντα με την κόλλα βρεγμένη και τη γάστρα καλυμμένη. Τώρα Πρέπει να ψήθηκε, να. ψήθηκε, ναι. Ο μαλακί πάει ωραία μέσα. Μήπως ακουμπά σε κόκκαλο. Μπορεί. Άστιζα με. Ναι, πέφτει τώρα. Μπα στο κόκκαλο. Πρέπει Μάλιστα. κάπου. Να είναι μέσα στο ψαχνό. Μες στη σάρκα. Ναι. Εκουμπούσε, πέφτει, πήρα την ως πέφτει. κάτω. Άρα, Εγώ πήρα την ως άρα, κάτω. άρα. Πόσο δείχνει. Κατεβαίνει τώρα 84, 83. Πάμε. Θα σιουρευτούμε να με βγάζει αίμα. Θα τη βγάλεις σε πιατέλα. Όχι, αφού ακόμα να την βάλουμε να κοκκινήσει. Φίλες μου, Κοτσίνησε από κάτω. ναι, ξαναπίσω και θα την βάλω λίγο να μου κοκκινήσει. Πάλι θα της βάλω λίγο, δαμέ. Πάραμε λίγο παραπάνω. Να την αφήγεις πάλι μέσα στο... Ναι, ξεσκέπας την τώρα, να πάρει έναν απαλό χρώμα και θα τη σερβίρουμε. Καλά, μέσα σε πιατέλα. Βέβαια. Ώστε να τη βάλεις ακόμα 5 λεπτά. Ναι, να βάλουμε να ξεσκέπασει. Να πάρει και ένα ωραίο χρώμα. Πήρε ήδη χρώμα, είδες την είναι ωραία που γυαλίσε. Μετά από συνολικά 2 ώρες και 20 λεπτά πάμε να δούμε Είδαν και το βάρος της. πιο 300. Ο χρόνος ψησίματος είναι ανάλογος του βάρους της. Με το κοκκίνισμα. Καλύψε έτσι. Ναι. Όχι ρε. Έλα μάνα, μια χαρά είναι. Έλα, χώσου το κοντά. Πάμε. Ωραία. Είναι και το λάδι. Μύρισε ο τόπος. Τώρα να σας ζω και δεν λάβω όπως πρέπει, περίμενε. Τι ωραίο. Τι ωραίο. Ναι, Μιχάλη. Τι ωραία που ψήθηκε μέχρι μέσα. Καϊκά. Νοστιμότατη πάπια από την Ελίζα, φίλοι και φίλες. Φτιάξτε και εσείς πάπια όπως σας δείχνει η Ελίζα και θα απολαύσετε νοστιμότατη πάπια. Τώρα τις γιορτές είναι ό,τι πρέπει.
Είναι πιάτσο κανένα λαχανικό, μπορεί να κάνουμε και μια σατσούνα να τις βάλουμε Να το με το απολαύσουμε λάδι. κάτω, ναι. Ακριβώς, με το λάδι που έχει μείνει. Τώρα θα βιαζόμαστε κάνουμε. για το βίντεο. Αλλά είναι απόλαυση φίλες μου, κάντε την, απολαύστε την και τα Δώστε like στο ξαναλέμε. βίντεο. Ακόμα μια χριστουγεννιάτικη συνταγή με υγεία, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλές γιορτές.